Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς πληρώνετε τις ασφαλιστικές εισφορές σας ως μη μισθωτοί μέσα από την ιστοσελίδα του eEFCA. Πατάμε MyEFCA. Στη συνέχεια επιλέγουμε είσοδος μη μισθωτού. Τρολογούμε τους κωδικούς TaxisNet και πατάμε σύνδεση. Στη συνέχεια θα πληκτρολογήσουμε τον αριθμό AMCA, θα επιλέξουμε την καρτέλα υποχρεώσεις ασφάλισης και θα δούμε την τρέχουσα οφειλή. Στις ενέργειες θα μπορούμε να κατεβάσουμε το ειδοποιητήριο σε έντυπη έκδοση ή να κάνουμε πληρωμή μέσω Iris. Εναλλακτικά αντιγράφουμε τον κωδικό RF και τον κάνουμε επικόλληση στην τράπεζά μας. Εάν επιλέξουμε την πληρωμή μέσω τράπεζας, αποστέλουμε στο λογιστή μας το καταθετήριο.